Σε αυτή την ανάλυση θα βουτήξουμε βαθιά μέσα στον εγκέφαλο των ατόμων με ΔΕΠΗ για να δούμε τι πραγματικά συμβαίνει. Από το πόσο ο εγκέφαλος διαχειρίζεται την ενέργειά του μέχρι τα χημικά μηνύματα που καθορίζουν την προσοχή μας, θα τα δούμε όλα. Είναι μια ερώτηση που ακούγεται συνέχεια. Είναι απλώς θέμα χαρακτήρα? Μήπως κάποιος είναι απλά πολύ ενεργητικός? Ή μήπως η αιτία κρύβεται πολύ πιο βαθιά στην ίδια τη βιολογία του εγκεφάλου? Λοιπόν, η απάντηση, όπως θα δούμε, βρίσκεται ακριβώς εκεί, στην νευροβιολογία. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν βάζοντας τα πράγματα σε μια σωστή βάση. Η σύγχρονη επιστήμη πλέον δεν βλέπει τη ΔΕΠΗ σαν ένα απλό ζήτημα συμπεριφοράς. Την αντιμετωπίζει ως αυτό που είναι, μια νευροαναπτυξιακή διαταραχή. Και αυτό σημαίνει ότι οι ρίζες της βρίσκονται στην ίδια τη δομή και τον τρόπο που λειτουργεί ο εγκέφαλος. Αυτός είναι ο επίσημος ορισμός. Αλλά η λέξη κλειδί εδώ είναι νευροανεπτυξιακή. Τι σημαίνει αυτό στην πράξη? Ότι οι διαφορές ξεκινούν από την ίδια την καλωδίωση του εγκεφάλου κατά την ανάπτυξή του. Δεν είναι θέμα θέλησης, τεμπελιάς ή έλλειψης πειθαρχίας. Είναι απλά μια διαφορετική λειτουργία του εγκεφάλου. Και για να είμαστε ξεκάθαροι, αυτό δεν είναι απλώς μια άποψη. Είναι η παγκόσμια επιστημονική ομοφωνία. Τα δύο μεγαλύτερα διαγνωστικά εγχειρίδια στον κόσμο, το αμερικανικό DSM-5 και το διεθνές ICD-11, συμφωνούν απόλυτα. Η ΔΕΠΗ ανήκει στις νευροαναπτυξιακές διαταραχές. Σε επιστημονικό επίπεδο, λοιπόν, η συζήτηση έχει κλείσει. Εντάξει, τώρα ας μπούμε στα βαθιά. Πρώτο μεγάλο κομμάτι, η ενέργεια. Πώς ο εγκέφαλος με ΔΕΠΗ χρησιμοποιεί το βασικό του καύσιμο, τη γλυκόζη. Εδώ οι έρευνες βρήκαν κάτι πραγματικά εντυπωσιακό. Μία μελέτη σταθμός από τη ΣΥΠΑ έδειξε κάτι που άλλαξε τον τρόπο που βλέπουμε τα πράγματα. Ο εγκέφαλος των ενηλίκων με ΔΕΠΗ χρησιμοποιεί πολύ λιγότερη γλυκόζη, δηλαδή λιγότερη ενέργεια, ακριβώς στις περιοχές που είναι υπεύθυνες για την προσοχή, τη συγκέντρωση και τον έλεγχο των παρορμήσεων. Και ποιες είναι αυτές οι περιοχές? Ακριβώς αυτές που θα περιμέναμε. Ο προμετωπιαίος και ο προκινητικός φλοιός, δηλαδή το κέντρο διοίκησης του εγκεφάλου για την προσοχή, τη λήψη αποφάσεων και τον έλεγχο της κίνησης. Εδώ λοιπόν έχουμε μια άμεση σύνδεση. Ένα βιολογικό έβριμα, η μειωμένη ενέργεια, συνδέεται κατευθείαν με τα βασικά συμπτώματα της ΔΕΠΗ. Η φράση από την ίδια τη μελέτη τα λέει όλα. Δεν μιλάμε για μια μικρή ασήμαντη διαφορά, μιλάμε για ένα πραγματικό ενεργειακό έλλειμμα ακριβώς στο κέντρο ελέγχου του εγκεφάλου, εκεί που ρυθμίζονται η συγκέντρωση και οι παρορμήσεις. Αυτό το ενεργειακό έλλειμμα όμως δεν σταματά εκεί. Έχει και άλλες συνέπειες. Ας δούμε τώρα πώς επηρεάζει το δίκτυο επικοινωνίας του εγκεφάλου, δηλαδή τους χημικούς αγγελιοφόρους που λέγονται νευροδιαβιβαστές. Είναι απλή λογική. Σκεφτείτε ένα εργοστάσιο που δουλεύει με λίγο ρεύμα. Η γραμμή παραγωγής αργεί, τα προϊόντα βγαίνουν με δυσκολία. Το ίδιο συμβαίνει και εδώ. Με λιγότερη ενέργεια από γλυκόζη, ο εγκέφαλος δυσκολεύεται να παράγει νευροδιαβιβαστές όπως η επινεφρίνη και η νορεπινεφρίνη που είναι απαραίτητοι για την εγρήγορση και την εστίαση. Κοιτάξτε τώρα τι έδειξε μια έρευνα του Πανεπιστημίου Yale. Είναι απίστευτο. Καθώς το σάχαρο στο αίμα έπεφτε, ο εγκέφαλος των παιδιών χωρίς ΔΕΠΗ πατούσε γκάζι και κρατούσε τα επίπεδα των νευροδιαβιβαστών σταθερά. Στα παιδιά με ΔΕΠΗ όμως, τα επίπεδα κατέρεαν. Η διαφορά στην ανθεκτικότητα του συστήματος είναι τεράστια. Και εδώ είναι το νούμερο που σοκάρει. Πτώση 50% στα επίπεδα της επινεφρίνης. Μιλάμε για τα μισά. Αυτό δεν είναι μια μικρή απόκλιση, παιδιά. Είναι μια τεράστια βιολογική διαφορά που μας βοηθά να καταλάβουμε γιατί η ρύθμιση της προσοχής μπορεί να είναι τόσο δύσκολη. Λοιπόν, είδαμε την ενέργεια, είδαμε την επικοινωνία, τώρα πάμε ακόμα πιο βαθιά σε κυταρικό επίπεδο. Στα ίδια τα δομικά υλικά που χτίζουν έναν υγιή εγκέφαλο. Τα ω3 λιπαρά οξέα, ειδικά το DHA και το EPA, είναι θεμελιώδη. Δεν είναι απλώς ένα συμπλήρωμα διατροφής. Είναι κυριολεκτικά τα τούβλα με τα οποία χτίζονται τα εγκεφαλικά μας κύτταρα. Και όταν λέμε απαραίτητα, σημαίνει ακριβώς αυτό. Το σώμα μας δεν μπορεί να τα φτιάξει. Οπότε πρέπει οπωσδήποτε να τα πάρουμε από τη διατροφή. Αυτό που βλέπουμε εδώ μπορεί να φαίνεται περίπλοκο, αλλά η ιστορία που λέει είναι πολύ απλή. Κάθε τετραγωνάκι είναι μια ολόκληρη επιστημονική μελέτη. Το ότι σχεδόν όλα βρίσκονται σταθερά αριστερά από την κεντρική γραμμή δείχνει κάτι με τρόπο που δεν αφήνει αμφιβολία. Μελέτη μετά τη μελέτη βρίσκει ότι, κατά μέσο όρο, τα άτομα με ΔΕΠΗ έχουν χαμηλότερα επίπεδα αυτού του κρίσιμου δομικού υλικού. Και γιατί έχουν τόση σημασία? Γιατί τα ω3 είναι παντού και κάνουν τα πάντα στον εγκέφαλο. Κάνουν τις μεμβράνες των νευρώνων ευέλικτες για να επικοινωνούν σωστά.
Υποστηρίζουν τις συνάψεις που μας βοηθούν να μαθαίνουμε, βοηθούν ακόμα και στη ρύθμιση των νευροδιαβιβαστών που είδαμε πριν. Όταν λείπουν αυτά τα βασικά υλικά, όλο το σύστημα δυσλειτουργεί. Ωραία. Είδαμε την ενέργεια, την επικοινωνία, τα δομικά υλικά. Ας συνδέσουμε τώρα όλα αυτά τα κομμάτια του παζλ με κάτι πολύ πρακτικό και καθημερινό. Τη διατροφή. Εδώ πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί. Η διατροφή δεν προκαλεί δέπη. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Αυτό που λένε οι μελέτες είναι ότι υπάρχει μια συσχέτιση. Δηλαδή, διατροφικά πρότυπα που είναι πλούσια σε ζάχαρη και επεξεργασμένα τρόφιμα και φτωχά σε θρεπτικά συστατικά όπως τα ω3 φαίνεται να συνδέονται με πιο έντονα συμπτώματα. Άρα, αν θέλουμε να τα συνοψίσουμε όλα, έχουμε αυτή την αλυσίδα. Όλα συνδέονται. Ξεκινάμε με τη μειωμένη ενέργεια από τη γλυκόζη. Αυτό οδηγεί σε ασθενέστερη χημική επικοινωνία μεταξύ των νευρώνων. Και όλα αυτά μπορεί να συμβαίνουν σε έναν εγκέφαλο που, ταυτόχρονα, έχει έλλειψη στα βασικά δομικά υλικά που χρειάζεται για να χτιστεί και να επισκευαστεί. Είναι μια πολύπλοκη βιολογική εικόνα. Και κάπου εδώ φτάνουμε στο τελικό και ίσως πιο σημαντικό ερώτημα. Η κατανόηση αυτής της νευροβιολογίας δεν είναι απλώς μια ακαδημαϊκή άσκηση. Ανοίγει εντελώς νέους δρόμους για να σκεφτούμε την υποστήριξη και τη διαχείριση. Γνωρίζοντας πώς ακριβώς λειτουργεί ο εγκέφαλος με δέπη, πώς μπορούμε να τον βοηθήσουμε καλύτερα? Αυτή είναι η ερώτηση που αξίζει να εξερευνήσουμε.